Γεια σας φίλοι μας, θέλουμε να σας ενημερώσουμε ότι από τις 27 έως 30 Μαρτίου θα συμμετέχουμε στο Κέντρο Πολιτισμού Σταύρος Νιάρχος στο φεστιβάλ που γίνεται για τέταρτη χρονιά, το WOW, Women of the World Athens, τη μεγαλύτερη διοργάνωση στον κόσμο για τις γυναίκες, τις θηλυκότητες και τα μη διαδικά άτομα. Εμείς θα είμαστε στο Marketplace, όπου θα βρείτε γυναικείες επιχειρήσεις και η Μέλισσα Φάρμα είναι μια γυναικεία επιχείρηση. Η είσοδος θα είναι ελεύθερη. Είναι ένα πολυσυλλεκτικό και διαθεματικό το πρόγραμμα του WOW. Έχει εκθέσεις, έχει μουσική, κινηματογράφο, όλα με θέμα τη θηλυκότητα. Θα είμαστε εκεί από Παρασκευή έως και Δευτέρα και θα είναι μεγάλη χαρά μας να σας δούμε, να συμμετέχετε κι εσείς με την παρουσία σας.